Συνεχώς να πετάω με το νου, όπως έμαθα να περπατάω, με μυαλό που γυρνά σε γρανάζι. Και ο εγκέφαλος έχει ηλεκτρικές συνάψεις, ηλεκτρικές εκφορτήσεις εν είδη. Και τα χρόνια περνάνε και ξεχνάω μια ζωή που τη σβήνω σωπάω. Μέσα στα σύννεφα, ανάμεσα στα σύννεφα, από τη γη προς τα σύννεφα ή από τα σύννεφα προς τη γη. Εγκέφαλος για το ντοκιμαντέρ. Αυτό το μεγάλο μέσα μου που με κινεί. The brain is the organic matter that makes us generate this very question, which question implies a level of conscience.